Το 1987 ήμουν ένα παιδί, κολλημένο στην οθόνη, βλέποντας την Ελλάδα να κατακτά το Ευρωμπάσκετ. Ο Γκάλης, ο Γιαννάκης, οι ήρωες μιας γενιάς έγραφαν ιστορία. Θυμάμαι το τελευταίο σφύριγμα. Ήταν σαν να σταμάτησε ο χρόνος. Ολόκληρη η χώρα πανηγύριζε. Κι εγώ, αν και μικρός, ένιωθα ότι κάτι σπουδαίο είχε συμβεί. Δεν ήταν απλά ένας αγώνας. Ήταν η στιγμή που το μπάσκετ μπήκε στην καρδιά μου. Οι αλάνες γέμισαν με παιδιά που ήθελαν να γίνουν ο νέος Γκάλης. Κι εγώ ήμουν ένας από αυτούς. Με μια μπάλα στα χέρια, κάθε σουτ ήταν ένα όνειρο να βρεθώ κι εγώ κάποτε σε εκείνο το επίπεδο. Θυμάμαι να μιμούμε τις κινήσεις του, να προσπαθώ να πετύχω το ίδιο φτερούγισμα στο άλμα, να βάζω τις ίδιες φωνές ενθουσιασμού κάθε φορά που η μπάλα έβρισκε στόχο. Όμως, η πορεία δεν ήταν εύκολη. Οι ώρες προπόνησης, οι ήττες, οι στιγμές που ένιωθα ότι δεν είμαι αρκετά καλός ήταν πολλές. Ήρθε η στιγμή που κατάλαβα ότι δεν θα γίνω επαγγελματίας παίχτης. Ήταν δύσκολο να το αποδεχτώ, αλλά δεν σήμαινε ότι έπρεπε να αφήσω το μπάσκετ. Τα χρόνια πέρασαν, αλλά η φωτιά εκείνης της βραδιάς δεν έσβησε ποτέ. Θυμάμαι την πρώτη φορά που μπήκα ως προπονητής σε ένα γήπεδο. Ήταν περίεργο. Δεν κρατούσα μπάλα, αλλά η καρδιά μου χτυπούσε σαν τότε. Σήμερα είμαι προπονητής σε ακαδημίες. Βλέπω στα μάτια των παιδιών τον ίδιο ενθουσιασμό που είχα και εγώ τότε. Τους μιλάω για το 1987, για το τι σημαίνει να πιστεύεις, να παλεύεις, να γίνεσαι ομάδα. Κάθε φορά που διδάσκω ένα σουτ, μια πάσα, ξέρω ότι δεν τους μαθαίνω απλά μπάσκετ. Τους μεταφέρω ένα κομμάτι από εκείνη τη μαγική νύχτα. Τη νύχτα που άλλαξε το ελληνικό μπάσκετ και τη δική μου ζωή. Και κάθε φορά που ένα παιδί σηκώνει τα χέρια του στον αέρα, νιώθοντας ότι έβαλε το πιο σημαντικό καλάθι της ζωής του, ξέρω πως η ιστορία συνεχίζεται. Και αυτό είναι που με κρατάει εδώ, στο γήπεδο, στο παιχνίδι, στο όνειρο.